Θέλω να πω το εξής. Το ότι θα παίζαμε στο Ηρώδειο όταν ξεκινήσαμε την μπάντα του Septic Flesh, το θεωρούσαμε, όπως καταλαβαίνετε, σαν κάτι μακρινό, σαν ένα όνειρο που πραγματικά δεν πιστεύαμε ποτέ ότι θα γίνει. Τα καταφέραμε. Το σίγουρο είναι ότι δεν περιμέναμε ποτέ ότι φέτος θα παίζαμε 2 μέρες στο Ηρώδειο. Και αυτό το οφείλω σε όλους εσάς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα σας παίξουμε κομμάτια διαφορετικά. Καμία σχέση με το setlist που είχαμε πέρσι. Ξεκινάμε με το We the Gods.